Άστον λίγο, γελάσουμε λίγο εδώ. Θα πέσει κάτω, έκαζα γέλια. Αυτό δεν είναι καλό που κάνεις. Δεν ακούσετε το βυζί. Βυζί είπαμε. Εκεί. Είσαι σε καλό δρόμο. Εγώ δεν είμαι ο Παπασχάρης. Έλα. Γλωσσόφυλλο θέλω. Φλαμμένο. Αμέσως σιγά μην. Ακριβώς τσακιστεί. Μαλάκο, θα μου τα κλείσει όλα και θα σε επιδείξω μετά. Χάρη, πρέπει να τις βάλεις δάχτυλο, ρε φίλε. Αν τις βάλουμε δάχτυλο θα ανοίξει ο κόλλος και θα ξέρεις τι βγάζεις μαλάκα. Άιντε. Πρέπει να τις βάλεις δάχτυλο, ναι, ρε εμείς. Δάγκωστον το μπούστι, δάγκωστον. Ήρα. Τώρα άφησουμε βαγόνι πίσω. Πω, μανάρι μου, τι κόλλα ρε αυτή. Πω. Έτσι. Ναι, άκου τα δόντια. Άκου τα δόντια. Κοίτα εκεί νεύρο ρε μαλάκα. Πού το βρίσκεις τόσο νεύρο, πες μου, μια σταλιά. Μια σταλιά σκατό μαλάκα, κοίτα εκεί. Θα σε επιδείξει μαλάκα αυτή τώρα μόλις μεγαλώσεις θα σε επιδείξει μαλάκα. Πω φίλε νεύρο. Εδώ. Ήρα. Φίλε, του σκίσε τα μάτια. Μεθαύριο θα σου κάνω καινούργια αυτιά δώρο. Προς και μαλάκα δεν ξέρω. Βούτα το, τον μπούστι βούτα το. Αυτό πονάει. Τρελάθηκε. Έχει αλαφιαστεί το σκυλί σου λέω. Άγια μη σου κάτσε κάτω να ρεμίσεις. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ήρα. Στο μουνί σου. Στο μουνί σου μαλάκα. Όχι. Έλα εδώ. Μου έριξε κολλιά από εκεί βρήκες. Από εκεί Έλα το πήγε. μανάρι μου, έλα εδώ. Έλα εδώ, εγώ που σε αγαπάω. Φάτου το τζιν ολόκληρο. Φάτου το τζιν. Το τζιν τρώει. Κορδονιά. Τι έχει βουτήξει. Τι